Σταματήστε για ένα δευτερόλεπτο και κοιτάξτε την ώρα στο τηλέφωνό σας. Εκεί είναι, συνοδεύοντας τους αριθμούς, αυτά τα 2 γράμματα που έχετε δει εκατομμύρια φορές, χωρίς να σταματήσετε να σκεφτείτε τι σημαίνουν. AM/PM. Τα χρησιμοποιείτε για να προγραμματίσετε το ξυπνητήρι, για να κανονίσετε με κάποιον, για να ξέρετε αν είναι 3 το απόγευμα ή 3 τα ξημερώματα. Αλλά αν κάποιος σας ρωτούσε αυτή τη στιγμή τι σημαίνουν πραγματικά αυτά τα γράμματα, θα ξέρατε να απαντήσετε. Δεν είναι αγγλικά. Δεν είναι ένας μυστικός κώδικας της σύγχρονης τεχνολογίας. Είναι λατινικά. Μια γλώσσα που κανείς δεν μιλάει πια, αλλά που κουβαλάει 2.000 χρόνια χαραγμένα στον τρόπο μας να μετράμε τον χρόνο. Και το πιο συναρπαστικό είναι ότι αυτά τα 2 γράμματα δεν περιγράφουν έναν αριθμό, ούτε ένα ωράριο γραφείου, ούτε μια αυθαίρετη σύμβαση. Περιγράφουν κάτι που συμβαίνει στον ουρανό. Ένα αστρονομικό γεγονός που οι πρόγονοι μας παρατηρούσαν με την ίδια προσοχή με την οποία σήμερα κοιτάμε την οθόνη. Σήμερα θα ανακαλύψετε γιατί ο ήλιος, οι Αιγύπτιοι και μια χούφτα Ρωμαίων φταίνε που τα ξυπνητήρια σας χτυπούν στις 7 το πρωί. Και επίσης θα καταλάβετε γιατί οι 12 το μεσημέρι κρύβουν μια αντίφαση που προκαλεί τη λογική. Ο χρόνος χωρίς αριθμούς, η εποχή των στιγμών. Για να καταλάβουμε την προέλευση του AM και PM, πρέπει να ταξιδέψουμε πολύ πίσω, σε μια εποχή που δεν υπήρχαν ρολόγια, ούτε οθόνες, ούτε δείκτες. Μια εποχή που ο χρόνος δεν μετριόταν σε αριθμούς, αλλά σε στιγμές. Οι πρώτοι ανθρώπινοι πολιτισμοί ζούσαν υποταγμένοι σε έναν ρυθμό που καθοριζόταν από τον ουρανό. Ο ήλιος ήταν το ρολόι τους, το ημερολόγιό τους και η πυξίδα τους, όλα σε ένα. Η ημέρα δεν ξεκινούσε στις 12 τη νύχτα, ούτε στις 6 το πρωί. Ξεκινούσε με κάτι απτό, ορατό, αδιαμφισβήτητο, την ανατολή του ήλιου. Αυτή ήταν η στιγμή 0. Μετά ερχόταν η άνοδος, όταν το άστρο σκαρφάλωνε στο στερέωμα. Μετά ερχόταν το υψηλότερο σημείο, το ζενίθ, όταν ο ήλιος φαινόταν να σταματά ακριβώς πάνω από τα κεφάλια τους. Και μετά άρχιζε η κάθοδος προς το ηλιοβασίλεμα, μέχρι που το φως χανόταν και ερχόταν η νύχτα. Κάθε μία από αυτές τις στιγμές είχε ένα βαθύ νόημα. Το ξημέρωμα ήταν η στιγμή του ξυπνήματος, της έναρξης των εργασιών. Το μεσημέρι ήταν το σημείο ισορροπίας, η στιγμή που οι σκιές συρρυκνώνονται μέχρι σχεδόν να εξαφανιστούν, η στιγμή της ξεκούρασης στους μεσογειακούς πολιτισμούς. Το ηλιοβασίλεμα ήταν η επιστροφή, το τέλος της ημέρας, η προετοιμασία για τον κίνδυνο του σκοταδιού. Δεν χρειάζονταν αριθμούς. Οι αριθμοί θα ήταν εμπόδιο. Αυτό που χρειάζονταν ήταν να παρατηρούν και να παρατηρούν καλά, γιατί από αυτή την παρατήρηση εξαρτιόταν η σπορά, η συγκομιδή, η ναυσιπλοεία και η επιβίωση. Ο χρόνος δεν ήταν αφηρημένος. Ήταν κάτι που βλεπόταν, αισθανόταν και φοβόταν. Η Αιγυπτιακή Επανάσταση, 12 ώρες που διαρκούσαν όσο ο ήλιος ήθελε. Σε κάποια στιγμή της ιστορίας, ορισμένοι πολιτισμοί έκαναν ένα βήμα παραπάνω. Αποφάσισαν ότι δεν αρκούσε να ζουν τις στιγμές. Έπρεπε να τις μετρούν, να τις αριθμούν, να τις χωρίζουν. Και οι πρώτοι που το έκαναν συστηματικά ήταν οι Αιγύπτιοι. Αυτοί παρατήρησαν ότι ο κύκλος του φωτός και του σκοταδιού μπορούσε να κατατμηθεί. Χρησιμοποίησαν κάτι πολύ απλό, αλλά επαναστατικό. Το ηλιακό ρολόι. Ένα ραβδί καρφωμένο στο έδαφος. Ένας οβελίσκος, ένας απλός γνώμονας, πρόβαλε μια σκιά που κινούνταν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και αυτοί οι Αιγύπτιοι, με μια άπειρη υπομονή, σημάδεψαν διαιρέσεις στο έδαφος. Έτσι γεννήθηκαν οι πρώτες ώρες. Γιατί 12, γιατί όχι 10, που είναι πιο εύκολο για να μετράς με τα δάχτυλα, ή 15. Η επιλογή του 12 δεν ήταν τυχαία. Οι Αιγύπτιοι μετρούσαν χρησιμοποιώντας τις φάλαγγες των δακτύλων και το 12 ήταν ένας ιερός αριθμός, συνδεδεμένος με τους ελληνιακούς κύκλους, με τους αστερισμούς και με έναν τρόπο κατανόησης του κόσμου που σήμερα μας φαίνεται μακρινός. Επιπλέον, το 12 τέριαζε καλά με την καταπροσέγγιση διάρκεια της ημέρας στις εύκρατες εποχές. Αλλά υπήρχε ένα τεράστιο πρόβλημα. Ένα πρόβλημα που οποιοσδήποτε μαθητής δημοτικού θα μπορούσε να επισημάνει σήμερα. Αυτές οι ώρες δεν ήταν ίσες. Διαρκούσαν όσο ο ήλιος ήθελε. Το καλοκαίρι, όταν οι μέρες είναι μεγάλες, οι ώρες του φωτός ήταν επίσης μεγάλες.
Μια Αιγυπτιακή ώρα του Ιουλίου μπορούσε να διαρκέσει το ισοδύναμο 80 σημερινών λεπτών. Τον χειμώνα, όταν ο ήλιος μόλις που εμφανίζεται, αυτές οι ίδιες ώρες συρρυκνώνονταν μέχρι να διαρκούν μόνο 40 λεπτά. Η ώρα ήταν μια έννοια ελαστική, επεκτάσιμη, που προσαρμοζόταν στη θέληση του άστρου βασιλιά. Για εμάς, που ζούμε δεμένοι με ρολόγια που σηματοδοτούν πανομοιότυπα δευτερόλεπτα, αυτή η ιδέα φαίνεται σχεδόν ακατανόητη. Αλλά για χιλιετίες έτσι λειτουργούσε ο κόσμος. Ο χρόνος δεν ήταν κάτι που κατήχες, αλλά κάτι που παρατηρούσες. Και αυτή η παρατήρηση είχε ένα κεντρικό σημείο, μια στιγμή κλειδί που όλοι οι πολιτισμοί αναγνώριζαν. Το μεσημέρι, η ρωμαϊκή κληρονομιά, όταν τα λατινικά συνάντησαν τον ήλιο. Ήταν οι Ρωμαίοι εκείνοι που, ως κληρονόμοι της ελληνικής και αιγυπτιακής γνώσης, έδωσαν όνομα σε αυτό που όλοι έβλεπαν, αλλά κανείς δεν είχε βαφτίσει επίσημα. Και το έκαναν στη γλώσσα τους, τα λατινικά, που για αιώνες θα ήταν το όχημα της γνώσης στη Δύση. Για τους Ρωμαίους, η στιγμή που ο ήλιος έφτανε στο υψηλότερο σημείο του στον ουρανό, είχε ένα όνομα σαφές και ηχηρό, Μέριντις. Το μεσημέρι ήταν η στιγμή της ισορροπίας, ο άξονας πάνω στον οποίο περιστρεφόταν όλη η ημέρα. Ξεκινώντας από αυτή τη λέξη, όλα τα υπόλοιπα οργανώνονταν μόνα τους. Αυτό που συνέβαινε πριν από εκείνη τη στιγμή ήταν antemeridiem. Αυτό που συνέβαινε μετά ήταν postmeridiem. Δεν ήταν περίπλοκοι όροι. Ήταν κυριολεκτικές περιγραφές, σχεδόν ποιητικές, της πραγματικότητας που είχαν μπροστά στα μάτια τους. Πριν το μεσημέρι. Μετά το μεσημέρι. Οποιοσδήποτε αγρότης, οποιοσδήποτε στρατιώτης, οποιοσδήποτε έμπορος καταλάβαινε απόλυτα γιατί μιλούσαν. Ο ήλιος ήταν εκεί, διασχίζοντας τον ουρανό, χωρίζοντας την ημέρα σε δύο αδιαμφισβήτητα μισά. Αυτοί οι όροι δεν χρησιμοποιούνταν μόνο σε πραγματείες αστρονομίας. Τα λατινικά ήταν η γλώσσα της διοίκησης, του νόμου, της θρησκείας, της εκπαίδευσης. Όταν ένας Ρωμαίος δικαστής όριζε μια ακρόαση, όταν ένας στρατηγός σχεδίαζε μια πορεία, όταν ένας ιερέας ανακοίνωνε μια τελετουργία, χρησιμοποιούσαν αυτές τις λέξεις. Και σιγά σιγά, χωρίς να το σχεδιάσει κανείς, το antemeridiem και το postmeridiem χαράχτηκαν στη συλλογική συνείδηση της Δύσης. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έπεσε, οι λεγεώνες της αποσύρθηκαν, οι πόλεις της βυθίστηκαν κάτω από το βάρος των αιώνων. Αλλά οι λέξεις μερικές φορές είναι πιο ανθεκτικές από τον γρανίτη. Τα λατινικά παρέμειναν ζωντανά στην εκκλησία, στα πανεπιστήμια, στα επίσημα έγγραφα. Και μαζί τους ταξίδεψαν αυτές οι δύο εκφράσεις που περιέγραφαν τον χορό του ήλιου. Αλλά αυτές οι λέξεις περιέγραφαν μια τέλεια αστρονομική πραγματικότητα. Τον ήλιο να διασχίζει μια φανταστική γραμμή που οι αστρονόμοι ονομάζουν μεσημβρινό. Αυτή η στιγμή της διέλευσης ήταν το μεσημέρι και γύρω από αυτό οργανώνονταν τα πάντα. Το πρόβλημα είναι ότι όταν οι άνθρωποι, αιώνες μετά, εφήραν τα μηχανικά ρολόγια, θέλησαν να εγκλωβίσουν αυτό το ουράνιο φαινόμενο σε σταθερούς αριθμούς, σε σφαίρες που γύριζαν πάντα το ίδιο, ανεξάρτητα από την εποχή ή τη θέση του ήλιου. Και εκεί άρχισαν οι αντιφάσεις. Γιατί αν το μεσημέρι είναι το σημείο διαίρεσης, τι συμβαίνει ακριβώς σε εκείνο το σημείο? Η 12 το μεσημέρι είναι antemeridiem ή postmeridiem. Η απάντηση είναι πολύ πιο περίεργη από όσο φαντάζεστε και κρύβει ένα παράδοξο που προκαλεί την πιο στοιχειώδη λογική. Ένα παράδοξο που κουβαλάμε κάθε φορά που κοιτάμε την ώρα. Η αόρατη γραμμή, ο μεσημβρινός που χωρίζει την ημέρα στα δύο. Για να καταλάβουμε πραγματικά τι σημαίνουν AM και PM, πρέπει να κοιτάξουμε ψηλά, προς τον ουρανό και να οραματιστούμε κάτι που δεν μπορούμε να δούμε, αλλά που οι αστρονόμοι χαράσουν εδώ και αιώνες, τον τοπικό μεσημβρινό. Φανταστείτε μια φανταστική γραμμή που διασχίζει τον ουράνιο θόλο ακριβώς πάνω από το κεφάλι σας, ξεκινώντας από το ακριβές σημείο του βορρά, περνώντας από το ζενίθ, αυτό το υψηλότερο σημείο του ουρανού, και καταλήγοντας στο νότο. Είναι μια αόρατη γραμμή, αλλά απόλυτα καθορισμένη από τη γεωμετρία της γης και τη θέση των αστεριών. Κάθε μέρα, ο ήλιος, στο φαινομενικό ταξίδι του από την Ανατολή προς τη Δύση, διασχίζει αυτή τη γραμμή σε μια συγκεκριμένη στιγμή. Αυτή η στιγμή
είναι το ηλιακό μεσημέρι, η στιγμή που το άστρο φτάνει στο μέγιστο ύψος του πάνω από τον ορίζοντα. Δεν είναι απαραίτητα στις 12 ακριβώς το ρολόι σας, επειδή οι χρονικές ζώνες και οι ανθρώπινες συμβάσεις έχουν μετατοπίσει ελαφρώς αυτή την αστρονομική πραγματικότητα. Αλλά στην ουσία, αυτή η διέλευση είναι η πραγματική καρδιά του συστήματος. Η ομορφιά του AM και PM στην προέλευσή τους είναι ότι περιγράφουν ακριβώς αυτό. Antemeridiem σημαίνει πριν ο ήλιος διασχίσει τον μεσημβρινό. Postmeridiem σημαίνει μετά αφού ο ήλιος διασχίσει τον μεσημβρινό. Δεν υπάρχει ασάφεια, δεν υπάρχουν αριθμοί, δεν υπάρχουν συμβάσεις. Είναι μια καθαρή γεωμετρική περιγραφή της κίνησης του πλησιέστερου άστρου μας. Είναι η γλώσσα του σύμπαντος προσαρμοσμένη στις ανθρώπινες ανάγκες. Για αιώνες, αυτός ο τρόπος κατανόησης του χρόνου ήταν επαρκής. Οι άνθρωποι κοίταζαν τον ουρανό, έβλεπαν τη θέση του ήλιου και ήξεραν αν βρίσκονταν στο πρωί ή στο απόγευμα, χωρίς την ανάγκη ρολογιών. Αλλά τότε ήρθε η τεχνολογία και μαζί της οι αντιφάσεις. Το πρόβλημα των 12 όταν η λογική συγκρούεται με την πράξη. Εδώ είναι που προκύπτει το παράδοξο που λίγοι άνθρωποι εντοπίζουν. Αν AM σημαίνει πριν το μεσημέρι, τότε το ίδιο το μεσημέρι, η ακριβή στιγμή που ο ήλιος διασχίζει τον μεσημβρινό, δεν μπορεί να είναι AM, γιατί δεν είναι πλέον πριν. Αν PM σημαίνει μετά το μεσημέρι, τότε το μεσημέρι ούτε μπορεί να είναι PM, γιατί δεν είναι ακόμα μετά. Σε ένα καθαρά λογικό σύστημα, το μεσημέρι θα έπρεπε να είναι ένα σημείο χωρίς ετικέτα, ένα σύνορο, μια διαχωριστική γραμμή που χωρίζει δύο περιοχές, αλλά δεν ανήκει σε καμία από αυτές. Το ίδιο συμβαίνει με τα μεσάνυχτα, εκείνη τη στιγμή που τελειώνει μια ημέρα και ξεκινά μια άλλη. Τα μεσάνυχτα ούτε θα έπρεπε να έχουν ετικέτα, γιατί είναι το σημείο μετάβασης μεταξύ του τέλους μιας ημέρας και της έναρξης της επόμενης. Ωστόσο, όλοι αποδεχόμαστε χωρίς δισταγμό ότι η 12η νύχτα είναι 12 προμεσημβρίας και η 12 της ημέρας είναι 12 μετά μεσημβρίας. Γιατί? Η απάντηση δεν είναι επιστημονική, είναι πρακτική. Όταν τα μηχανικά ρολόγια άρχισαν να γίνονται δημοφιλή στη μεσαιωνική και αναγεννησιακή Ευρώπη, οι άνθρωποι χρειάζονταν έναν σαφή και μονοσήμαντο τρόπο για να αναφέρονται σε κάθε ώρα της ημέρας. Τα ρολόγια δεν μπορούσαν να έχουν μια τρύπα στις 12, μια στιγμή χωρίς όνομα. Έπρεπε να υπάρχει μια ετικέτα για κάθε στιγμή. Έτσι, σε κάποια στιγμή της ιστορίας, κάποιος πήρε μια λειτουργική απόφαση. Το μεσημέρι θα θεωρούνταν η έναρξη της μεταμεσημβρινής περίοδου και τα μεσάνυχτα η έναρξη της προμεσημβρινής περίοδου. Δεν ήταν μια απόφαση βασισμένη στην αστρονομική λογική. Ήταν μια απόφαση βασισμένη στην ανάγκη τα ρολόγια να λειτουργούν και οι άνθρωποι να συνεννοούνται. Και μόλις εκατομμύρια ρολόγια, χιλιάδες δρομολόγια τρένων και εκατοντάδες επίσημα έγγραφα υιοθέτησαν αυτή τη σύμβαση, δεν υπήρχε πλέον επιστροφή. Η πρακτικότητα νίκησε την καθαρή λογική και σήμερα κουβαλάμε αυτή τη μικρή αντίφαση κάθε φορά που προγραμματίζουμε ένα ξυπνητήρι για τις 12 το μεσημέρι και βλέπουμε γραμμένο 12:00 PM. Ο σιωπηλός αντίπαλος, το ρολόι των 24 ωρών και γιατί δεν θριάμβευσε. Ενώ το σύστημα των 12 ωρών με AM και PM εξαπλωνόταν στον κόσμο, υπήρχε εδώ και αιώνες ένας σιωπηλός αντίπαλος. Ένα σύστημα πιο λογικό, πιο σαφές και μαθηματικά άψογο, το ρολόι των 24 ωρών. Σε αυτό το σύστημα δεν υπάρχουν επανεκκινήσεις. Η ημέρα ξεκινά τα μεσάνυχτα, που είναι η ώρα 0. Η μία τα ξημερώματα είναι η μία, η 2 είναι η 2 και ούτω καθεξής μέχρι να φτάσουμε στο μεσημέρι, που είναι η ώρα 12. Αλλά αντί να αρχίσει ξανά, συνεχίζει. Η μία το απόγευμα είναι η 13, η 2 είναι η 14, μέχρι να φτάσουμε στις 23 και τελικά τα μεσάνυχτα ξανά, που είναι η ώρα 0. Είναι ένα τέλειο σύστημα. Δεν υπάρχει ασάφεια. Αν κάποιος σου πει ραντεβού στις 20 η ώρα, ξέρεις ακριβώς ότι είναι 8 το απόγευμα. Δεν χρειάζεται να ρωτήσεις αν είναι μέρα ή νύχτα. Δεν υπάρχει κίνδυνος να μπερδέψεις τις 8 το πρωί με τις 8 το απόγευμα. Γι' αυτό, σε τομείς όπου το λάθος δεν επιτρέπεται να υπάρχει, αυτό το σύστημα είναι ο αδιαμφισβήτητος βασιλιάς. Η διεθνής αεροπορία χρησιμοποιεί τη μορφή των 24 ωρών σε όλα τα σχέδια πτήσης της
Τα νοσοκομεία τη χρησιμοποιούν για την καταγραφή φαρμάκων και διαδικασιών, επειδή μια σύγχυση μεταξύ των 6 το πρωί και των 6 το απόγευμα μπορεί να είναι θανατηφόρα. Οι στρατοί του μισού κόσμου την υιοθέτησαν πριν από δεκαετίες και γι' αυτό συχνά ονομάζεται στρατιωτική ώρα. Η επιστήμη, η τεχνολογίας, ο προγραμματισμός υπολογιστών, όλοι προτιμούν τη σαφήνεια του συνεχούς συστήματος. Και όμως, παρά τη λογική του υπεροχή, το σύστημα των 24 ωρών δεν κατάφερε να εκτοπίσει το AM και PM στην καθημερινή ζωή μεγάλου μέρους του πλανήτη. Γιατί? Η απάντηση βρίσκεται στις συνήθειες, στην πολιτισμική αδράνεια και στον τρόπο με τον οποίο ο εγκέφαλός μας αντιλαμβάνεται τον χρόνο. Για αιώνες, τα αναλογικά ρολόγια, με τις κυκλικές σφαίρες τους και τους δείκτες τους που έκαναν τον κύκλο κάθε 12 ώρες, κυριάρχησαν στον κόσμο. Αυτά τα ρολόγια δεν μπορούσαν να δείξουν τις 13 ή τις 14 ώρες, επειδή ο φυσικός σχεδιασμός τους τα εμπόδιζε. Οι άνθρωποι συνήθισαν να βλέπουν την ημέρα ως 2 γύρους των 12. Επιπλέον, ο άνθρωπος τείνει να σκέφτεται τον χρόνο σε φυσικούς κύκλους. Το πρωί και το απόγευμα, την ημέρα και τη νύχτα. Το σύστημα των 12 ωρών, με την επανεκκίνησή του στο μεσημέρι και τα μεσάνυχτα, αντικατοπτρίζει αυτή τη διπλή αντίληψη. Όσο ατελές κι αν είναι, ταιριάζει με τη διαίσθησή μας. Γλωσσικά απολιθώματα, γιατί τα λατινικά επιβίωσαν στην οθόνη σας. Υπάρχει ένας άλλος παράγοντας που εξηγεί την απίστευτη αντίσταση του AM και PM, και αυτός είναι η δύναμη των λατινικών ως οχήματος γνώσης για περισσότερα από 1000 χρόνια. Όταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έπεσε, η γλώσσα της δεν εξαφανίστηκε. Παρέμεινε ζωντανή στην Καθολική Εκκλησία, που τη χρησιμοποιούσε για τη λειτουργία και τη διοίκηση. Παρέμεινε ζωντανή στα μεσαιωνικά πανεπιστήμια, όπου όλα τα επιστημονικά και φιλοσοφικά κείμενα γράφονταν στα λατινικά. Παρέμεινε ζωντανή στην αστρονομία, στην ιατρική, στο δίκαιο. Όταν οι σύγχρονες γλώσσες, όπως τα αγγλικά, τα γαλλικά ή τα ισπανικά, άρχισαν να τυποποιούν το επιστημονικό και διοικητικό τους λεξιλόγιο, διαπίστωσαν ότι τα λατινικά είχαν ήδη δώσει όνομα σε σχεδόν τα πάντα. Και αντί να εφεύρουν νέες λέξεις, απλώς δανείστηκαν εκείνες που υπήρχαν ήδη. Έτσι, το antemeridiem και το postmeridiem πέρασαν στα αγγλικά ως AM και PM και από εκεί εξήχθησαν στον υπόλοιπο κόσμο. Η παγκόσμια επιρροή του αγγλοσαξονικού κόσμου, πρώτα μέσω της Βρετανικής Αυτοκρατορίας και αργότερα μέσω της οικονομικής και πολιτιστικής ισχύως των Ηνωμένων Πολιτειών, ολοκλήρωσε την εδραίωση αυτών των συντομογραφιών. Σήμερα, ακόμα και σε χώρες όπου το σύστημα των 24 ωρών είναι το επίσημο για δρομολόγια τρένων ή τηλεοράσεις, οι άνθρωποι συνεχίζουν να χρησιμοποιούν AM και PM στην καθημερινή τους ζωή, στα τηλέφωνά τους, στις συνομιλίες τους. Είναι γλωσσικά απολιθώματα. Λέξεις που έχουν επιβιώσει από τις αυτοκρατορίες που τις δημιούργησαν, από τις γλώσσες που τις μιλούσαν, από τις τεχνολογίες που τις συνόδευαν. Εκεί είναι, χαραγμένες στην οθόνη του κινητού σας, στο ξυπνητήρι σας, στον προγραμματισμό της αγαπημένης σας σειράς. 2 γράμματα που περιέχουν 2000 χρόνια ιστορίας. Έτσι, την επόμενη φορά που θα κοιτάξετε την ώρα, σταματήστε για 1 δευτερόλεπτο. Σκεφτείτε τι σημαίνουν πραγματικά αυτά τα 2 γράμματα που συνοδεύουν τους αριθμούς. Δεν είναι μια σύγχρονη εφεύρεση, ούτε μια αυθαίρετη σύμβαση των κατασκευαστών ρολογιών. Είναι ο απόϊχος μιας εποχής που ο χρόνος μετριόταν, κοιτάζοντας τον ουρανό, παρατηρώντας τη σκιά ενός ραβδιού στο έδαφος, περιμένοντας τον ήλιο να φτάσει στο υψηλότερο σημείο του πάνω από τον μεσημβρινό.